Η Κύκνος είναι μια ελληνική εταιρεία με τεράστια ιστορία. Συμβαδίζει με την ιστορία του ελληνικού κράτους και ήταν δίπλα σε όλα τα μεγάλα αλλά και τα τραγικά γεγονότα της χώρας μας. Μέσα από έναν αιώνα λειτουργίας αξίζει να ξαναδούμε και να μάθουμε από τη συνεχή προσπάθεια και την επιμονή της για ποιοτικά προϊόντα. Πότε και πώς ιδρύθηκε η εταιρεία? Η εταιρεία σαν ανώνυμη εταιρεία ιδρύθηκε 1η Απριλίου του 1915. Σημαδιακή ημέρα, θα έλεγε κανείς σαν αστείο. 100 χρόνια λοιπόν. Κλείνουμε λοιπόν 100 χρόνια. Βέβαια, η πρώτη πειραματική παραγωγή έγινε το 1911 στο χωριό από το οποίο κατάγομαι, στο χωριό Ασίνη, όπου κλείστηκαν δοκιμαστικά με μεγάλες δυσκολίες τα πρώτα κουτιά και χαρακτηριστικά ήταν κουτιά τοματοπολιτέ και ολόκληρης αποφλειωμένης ντομάτας. Ήταν τα δύο προϊόντα που παρήχθησαν για πρώτη φορά το 1911 στο χωριό Ασίνη, της Αργολίδας. Σταδιακά αυξήθηκε η παραγωγή το 12 και το 13 σε πολύ μικρές ποσότητες, προσθέθηκαν και μπάμιες. Το 14 αυξήθηκε ακόμα περισσότερο η παραγωγή, έγιναν και οι πρώτες εξαγωγές στον Καναδά, που είναι εντυπωσιακό για εκείνη την εποχή, γιατί να συνδεθούμε με την ιστορία της Ελλάδος, την νεότερη. Το 14 μπήκαμε στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Και μην ξεχνάμε, το 11 που ξεκινήσαμε, είχαμε και τους Βαλκανικούς πολέμους, τους δύο Βαλκανικούς πολέμους. Ας φανταστούμε ότι έχουμε μία εξέλιξη 100 χρόνων, η οποία περνάει μετά το Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και το σημαντικότερο απ' όλα στον εμφύλιο. Η εταιρεία λοιπόν όχι μόνο επιβίωσε, τα κατάφερε να συνεχίζει σήμερα με την 4η γενιά, η οποία εργάζεται στην εταιρεία μας. Είναι ανώνυμη εταιρεία τυπικά, αλλά είναι οικογενειακή επιχείρηση. Ξεκινήσανε 5 συγγενείς και συνεχίζουν αυτές οι οικογένειες μέχρι σήμερα με τους απογόνους τους. Φτιάχτηκε λοιπόν αυτή η μικρή αγροτική βιομηχανία όπως ξεκίνησε το 1915, όπου αγοράστηκε το οικόπεδο στο Ναύπλιο, από όπου ξεκίνησε το πρώτο εργοστάσιο. Το δεύτερο στάδιο ήταν το 1928, φτιάχτηκε το δεύτερο εργοστάσιο στην Αργολίδα. Το 1960 αγοράστηκε το τρίτο εργοστάσιο στην Αργολίδα, το οποίο δούλεψε για 3 χρόνια. Και το 1963 αναγκαστικά η εταιρεία στρέφει το βλέμμα της προς το κάμπο της Ηλίας και της Αχαΐας, διότι ο κάμπος της Αργολίδος δυστυχώς είχε χάσει την παραγωγικότητά του, δεν υπήρχε πια νερό για να καλλιεργήσει ο αγρότης κυπευτικά, έγιναν πάρα πολλές γεωτρήσεις χωρίς καμία λογική, το ένα πηγάδι γινόταν δίπλα στο άλλο, αποτέλεσμα να αντλήσουμε τη θάλασσα, τα νερά να γίνουν υφάλμυρα και δεν μπορούσαμε να δουλέψουμε ντομάτα. Αναγκαστήκαμε λοιπόν να φτιάξουμε το εργοστάσιο το 4ο, 1963 στην Ηλία. Ήταν η πρώτη παραγωγική μονάδα που φτιάχτηκε στο νομό Ηλίας. Δεν υπήρχε τίποτε άλλο πέρα από ένα χέρσο κάμπο.
Ξεκινήσαμε λοιπόν από το μηδέν, βοηθώντας και δημιουργώντας ουσιαστικά δουλειά για τους αγρότες, αποκλειστική παραγωγή ντομάτας. Ήταν το πρώτο εργοστάσιο που έγινε, το δεύτερο εργοστάσιο έγινε 7 χρόνια μετά. Σταδιακά από το 2000 μέχρι το 2004 μεταφερθήκαμε στο σύγχρονο εργοστάσιο που έχουμε αυτή τη στιγμή στο νομό Ηλίας.